Γεια σε όλους, είμαι ο Παναγιώτης από το Outdoors University. Και εγώ είμαι ο Γιώργος. Και αυτό το βίντεο είναι μια πρόκληση επιβίωσης 7 ημερών, στην οποία ο μοναδικός κανόνας είναι ότι αν θέλουμε να φάμε κάτι πρέπει πρώτα να το πιάσουμε και να το μαγειρέψουμε. Δεν έχω ξαναφάει κάτι τέτοιο. Και εγώ νομίζω. Και οδήγηση κάτω από τη θάλασσα. Τα κολυμπάω. Μόλις πέρασε μια φώκια και δεν είχαμε μπαταρία στην κάμερα. Αι. Οι βίλες μας είναι έτοιμες συστημένες. Τώρα η επόμενη πολύ σημαντική προτεραιότητα είναι να πιάσουμε κάτι να φάμε. Έχουμε ξυλιγωθεί της πείνας. Αρχίσαμε να τα βλέπουμε ασπρόμαυρα. Ωραία παιδιά. Να βγάλουμε και τίποτα. Αυτό το τέτοιο έκανε δουλειά ρε φίλε. Η παραμένη μπανάνα. Ναι ρε. Είναι full ζάχαρη. Η μαρούπη είναι super full. Τσιψέν. Έχεις πάρει? Το πιάσα αυτό. Όχι ρε, μην μου πεις ότι έφυγε. Α, πες να το έχω. Έλα ρε φίλε. Φίλε, παίζει να το έχω. Παναγιώτη, θα πας μπροστά όμως για να το βάλω την απόγεια από πίσω. Έχεις ψάρι. Καθράκι, να άστη. Θες να την κρατήσουμε? Τι την κάνουμε? Μην κάνουμε βιαστικές κινήσεις. Ναι. Φέρ' το λίγο πιο εδώ. Άστο λίγο κάτω, άστο. Όχι ρε φίλε. Εντάξει. Κάτι είναι. Ναι, είναι κάτι, είναι σημαντικό. Ναι. Εγώ είχα καλό τσίπημα. Εν τω μεταξύ γίνονταν σούπα να ξέρεις. Αλλά ήταν μικρούλα, εντάξει. Ξέρεις, χτύπησε μια τέτοια δράκαινα
και έτσι. Και όσο πιο μεγάλη είναι, τόσο πιο πόνο έχει και γιατί έχει πολύ δηλητήριο. Φίλε, το δάχτυλο εδώ 3 χρόνια δεν το νιώθω εδώ μπροστά και ακόμα που έχει περάσει 6 χρόνια, ακόμα το νιώθω λίγο μπουδιασμένο. Είχε πριστεί όλο το χέρι, εδώ το χέρι εδώ πέρα είχε γίνει λες και με τσίπηση μέλισσα τούμπανο και μελάνιαζε το δάχτυλο. Τίποτα ρε φίλε. Δεν είναι δυνατόν. Ανοιχτό είναι. Το αποτέλεσμα της πρώτης μέρας είναι 0. Ψαρεύουμε όλο το απόγευμα και βγάλαμε μόνο μία δράκαινα την οποία ξαναρίξαμε στη θάλασσα. Ελπίζουμε η μέρα μας αύριο να είναι πιο πετυχημένη. Παρ' όλα αυτά είχαμε μια όμορφη μέρα και τώρα ήρθε η ώρα για ύπνο. Τα λέμε το πρωί. Καλημέρα. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να ξαναβγούμε στη θάλασσα. Η Αγιοβασιλίτσα ή Ουργινέα Μαρίτιμα είναι ένα φυτό που βρήκα ακριβώς δίπλα στο καταφύγιό μου. Δυστυχώς δεν είναι φαγώσιμο και είναι και δηλητηριώδες. Παλαιότερα το χρησιμοποιούσαν για να φτιάξουν δηλητήριο κατά των αρουραίων. Κύριε φίλε, πάθαμε λάστιχο, είναι δυνατόν στη θάλασσα λάστιχο, κοίτα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν είσαι πολύ ωραία. Πάρα πολύ ελαφρύ είναι. Ελαφρύ ρε, μήπως μας έφαγαν και την πέτρα. Έχει ένα ψαράκι μέσα. Ναι, πέρκα. Να είναι λίγο πιο ελαφρύς, να μην το κάνουν εσπρεσά γιατί το εσπρεσάκι είναι δυνατό. Όχι, καλύτερα πιο ελαφρύ. Δεν είναι. Δυνατό πολύ είναι ρε. Ναι, είναι πολύ δυνατός. Οπα! Εντάξει. Πάρε ένα ακόμα ρε. Εντάξει είναι ρε. Ρε, πλάκα με κάνεις τώρα, πάρε λίγο από εδώ. Είσαι λίγο πιο γεμάτος. Έλα, είναι δίκαια πράγματα. Ευχαριστούμε Θεέ μου. Είναι... Δεν έχω ξαναφάει καλύτερη σου. και εγώ νομίζω. Και τη δράκη να έπρεπε να την κρατήσουμε. Και τη δράκη να έπρεπε να κρατήσουμε φίλε. Τη βλακεία κάναμε. Καλά που μας έδωσε ο μεγάλος το ψάρι. Ναι. Αλλιώς. Θα μας δώσει κι άλλα ρε, θα πάμε τώρα, θα βγάλουμε. Θα ψήσουμε. Λες να πάω να χτυπήσω και το λεοντόψαρο ρε φίλε. Όχι ρε, άμα είναι μόνο ένα εδώ. Α, λες ότι είναι επικίνδυνα, τι. Τι επικίνδυνα. Τα λεοντόψαρα. Ναι. Ναι. Δεν είναι καλό γιατί δεν αφήνει τίποτα από ψάρια.
Τρώνε όλους τους γόνους, εχθρούς δεν έχουν. Δεν μπορεί να τα φάει κανένα άλλο ψάρι. Οπότε πολλαπλασιάζονται και τρώνε όλους τους γόνους. Μήπως θα τα φάμε εμείς? Ναι, ναι. Θα δοκιμάσουμε και λεοντόψαρο το πολύ. Και μετά από ένα τέτοιο μικρό γεύμα αλλάζει εντελώς η ψυχολογία σου. Νομίζεις ότι είσαι ο πιο δυνατός άνθρωπος στον κόσμο και ότι θα πιάσεις όλα τα ψάρια του κόσμου σε λίγο. Ό,τι απέμεινε από τη σούπα. Το πρωινό μας ψάρεμα ήταν αποτυχία. Το καλό είναι ότι κάτι πολύ καλοί γείτονες εδώ πέρα, ο Μίλτος και η Όλη, μας έδειξαν μια χαρουπιά που είναι εδώ πιο πέρα και θα πάμε να μαζέψουμε λίγα χαρούπια, να φέρουμε λίγο το ζάχαρο στα ύψη. Αυτό εδώ όμως δεν πρέπει να είναι χαλασμένο, κοίτα. Όχι. Το χαρούπι είναι γεμάτο ζάχαρα. Ξέρεις ποια είναι η φάση? Έχει πολλά κεφαλόπολα μικρά και πρέπει να τα αφήσουμε αυτά. Οκ. Γιατί είναι μικρά. Έλα βόμπιρας, φύγε. Ξαφανίστηκε. Φύγε. Άιντε. Το διχτάκι μας ήταν γεμάτο, αλλά με μικρά ψαράκια που δεν επιτρέπεται να τα κρατήσουμε. Οπότε τα βγάλαμε όλα έξω, είχαμε μια αποστολή διάσωσης και ο Γιώργος έφυγε για ψαροντούφικο. Εγώ θα δοκιμάσω λίγο την τύχη μου με το καλάμι, πας και βγάλουμε τίποτα. Έλα. Άι. Χτύπησε ένα λεοντόψαρο μεγάλο, το τραυμάτισα, πάω μετά το ξαναρίχνω, χτυπάω και βγαίνει από δίπλα. Σαν αστακός που είναι. Καραβίδα μεγάλη. Καραβίδα μεγάλη, μπράβο, ναι. Εν τω μεταξύ να είναι έτσι ο βράχος, να πάει μέσα και έπρεπε να μπω μέσα εκεί, κατάλαβες, και με φούσκωνε πάνω, είχα και την παντόφλα εδώ. Τελικά το λεοντόψαρο φεύγει, αλλά ψόφισε γιατί το χτύπησε καλά. Βούτυξε καμόσες φορές, αλλά δεν μπορώ να μπω εκεί γιατί με τραβάει πάνω και είναι τα βράχια. Κατάλαβες, γιατί είναι τρύπα.
Πεθαμένο κατσίκι. Μπορεί να πέσει από τα βράχια μέσα. Όχι, τώρα το κόλλησε εδώ. Ένα τίκημα, αλλά όχι Αντέχουμε θεωρητικά 3 λεπτά χωρίς αέρα, 3 ώρες χωρίς σωστή θερμοκρασία σώματος, 3 μέρες χωρίς νερό και 3 εβδομάδες χωρίς φαγητό. Θεωρητικά. χωρίς καθόλου φαγητό. Χωρίς καθόλου φαγητό. Εντάξει, εμείς κάτι τρώμε, οπότε Ναι. Οπότε τη βδομάδα θα τη βγάλουμε. άνετα φίλε. Ναι. Ψαρεύουμε όλο το απόγευμα και βγάλαμε μόνο μία ζαργάνα και μία δράκια. Σίγουρα δεν το λες επιτυχημένο ψάρεμα, αλλά είναι καλύτερα από το τίποτα. Τώρα θα ρίξουμε και το κιούρτο πάλι μέσα και θα το βγάλουμε αύριο το πρωί. Και ας ελπίσουμε. Και ας ελπίσουμε. Εντάξει, Ναι. Τη ζαργάνα θα την τηγανίσουμε και με την δράκαινα θα κάνουμε σούπα. Οπότε θα έχουμε ποικιλία στο δείπνο. Όχι ποσότητα, αλλά ποικιλία. Κοκτέιλ ψαριών δηλαδή. Κοκτέιλ. Κατάλευκο κρέας έχει η δράκαινα. Ναι. Είναι σαν την μπέρκα, τέτοια φάση. Ευχαριστούμε Θεέ. Πρώτα θα φάμε το μεζεδάκι. Είναι πολύ νόστιμο, έτσι. Σαν μπριζόλα είναι. Ναι. Ναι. Πω πω. Φίλε, είναι πολύ ωραίο. Τουλάχιστον από γεύσεις είμαστε κορυφή. Να δούμε τι γίνεται και με τη σούπα. Τι θα φάμε? Σούπα δράκαινα. Γερί. Δεν σχολιάζω άλλο ρε. Τρίγερι. Τετράγερη. Πεντάγερη. Τουλάχιστον. Κάτσε να δω. Ναι ρε. Καλό φαίνεται φίλε μου. Έχει και ωραία γεύση φίλε. Ναι, δεν ξέρω από γεύση. Όχι. Τι, Με πλάγιασε λίγο. δεν κάνεις κανένα κόλπο και το χάσεις. Αμάν, δεν είμαστε για τέτοια. Φτάνει ρε. Πάμε ακόμα ρε, είσαι πιο μεγάλος. Ρε, όπα ρε. Πάντα εμένα με δίνεις παραπάνω ρε, θες να με παχύνεις ρε. Εσύ είσαι πιο μεγάλος. Και τι έγινε και πρέπει να γίνω ακόμα μεγαλύτερος. Γεια μας φίλε. Γεια μας φίλε. Να μην έχει ένα ψωμόδεντρο ρε φίλε. Είναι δυνατόν? Σε τι νησί με έφερες ρε. Άιντε. Ένα μπουγατσόδεντρο κάτι να... Κάτι, ναι, ένα δέντρο να βγάζει κάτι. Έφαγες τράκινα? Φάει φίλε, φάει. Τι νόστιμη είναι αυτή. Κακώς την πετάξαμε την άλλη που έπιασες. Ναι. Ναι. Δεν είναι πολύ νόστιμη. Ωραία είναι, ναι.
Φίλε, είναι πολύ ωραίο. Ναι. Φίλε, νομίζω πως μετά από τόση κούραση αυτό ήταν ό,τι πρέπει. Το καλύτερο. Τώρα είμαστε για να τραβήξουμε το φουσκωτό και πάμε για Νάνη. Σήμερα η μέρα μας ήταν πολύ πιο πετυχημένη από χθες. Φάγαμε και το μεσημέρι και το βράδυ. Αλλά μετά από τόσο ψάρεμα χρειαζόμαστε ξεκούραση. Όποτε έρθει η ώρα για ύπνο. Τα λέμε το πρωί.